Γεια Βολ, καλημέρα, καλησπέρα και όποτε βλέπετε το βίντεο. Καλώς ήρθατε στο καλύτερο κανάλι του κόσμου με τον Γκάκη στο παρουσιαστή. Ακόμα άλλη μία μέρα πάνω στη μηχανή και πάμε βόλτα. Ελλάδα, είσαι έτοιμη? Προς Πόντενστάιν. Να τραβήξουμε ωραία πλάνα σε ένα πολύ ωραίο πάρκο με πισίνες, παιχνίδια. Δεν μπορώ τώρα! Το παιδί δεν καταλαβαίνει! Δεν καταλαβαίνει! Χάλασε! Και μετά, αν βρούμε χρόνο, θα πάμε και στην επόμενη στάση που λέγεται Moto Staiga. Ενός είναι ένα καφέ και μοτοσυκλετιστές. Εάν θα φτάσει ο χρόνος, καλώς. Εάν δεν φτάσει, την επόμενη φορά. Είναι σχετικά κοντά αυτές οι δύο διαδρομές. Πάμε λίγο, ξαναείμαστε πάλι στη φραγκονική Ελβετία, όπως πάντα. Αυτό το μέρος δεν μ' άρεσε καθόλου, παιδιά. Καθόλου. Έχω κάνει 4 επεισόδια, πάω για το 5ο. Πότε γίνει είναι αυτό? Γενικώς είναι σταθμός αυτή η διαδρομή εδώ για αυτούς που μένουν ρεβέργοι. Έχει ωραίες τροφούλες, βατές και πολύ καθαρούς δρόμους. Οπότε, ναι, περνάς μέσα από χωριά ώσπου να μπεις. Κόβεις, υπάρχουν λίγα φανάρια. Αν και Κυριακή σήμερα, όπως πάντα Κυριακή, εδώ νεκρώνουν τα πάντα. Βγαίνουν μόνο αυτοί που πάνε για δουλειά, οι υπόλοιποι είναι εξαφανισμένοι. Ειδικά σήμερα που είναι 1η Αυγούστου, ναι, 1η Αυγούστου, ξεκινάνε και οι επίσημες άδειες οι καλοκαιρινές για όσους έχουν παιδιά, γιατί σταματάνε τα σχολεία εδώ. Οπότε είναι σχεδόν δικός μας ο δρόμος όλος. I'm built for the war and they mad. Yeah, I never let up, got my foot on the gas. Ready for battle, my blood is venom. Yeah, they running, they scared, I'm laughing at them. You ain't first in the race and you last. Yeah, I never let up, got my foot on the gas. Ready for battle, my blood is venom. Yeah, they run, they scared, I'm laughing at them. I'm built for the war and they ready for battle, my blood is venom. Yeah. Βάιντεμπουλ, Ίγκεντοφ, μάλιστα. Ωραίο χωριό αυτό.
Γκρέβενμπεργκ, παιδιά. Ωραίο χωριό. Βασικά είναι πάνω χτισμένο σε ύψος. Γενικά, αφού ήρθαμε στο Γκρέβενμπεργκ, τώρα είμαστε και επίσημα φραγκονική Ελβετία και όσο μπαίνουμε μέσα, μπαίνουμε περισσότερο στην αγροτιά. Πώς βγήκε το όνομα Φραγκονική Ελβετία? Παλιά η περιοχή δεν λεγόταν έτσι, ήταν απλά τα βουνά του Μούγκεντοφ. Μικρά χωριά, βράχια παντού, ποτάμια που κόβουν το τοπίο. Κάποια στιγμή στι αρχέ του 19ου αιώνα έρχονταν εδώ κάτι τύποι του ρομαντισμού, συγγραφείς, ζωγράφοι, περιηγητές και τρελαίνονται με το τοπίο. Του θυμίζει η Ελβετία. Και κάπως έτσι, χωρίς να το πολυσκεφτούν, αρχίζουν να το λένε Μικρή Ελβετία. Μετά το πιάνει ένα συγγραφέα, το γράφει σε βιβλίο και το κάνει επίσημο. Μπουμ, φράγγισε Σβάιτς. Σήμερα το όνομα έχει μείνει και η αλήθεια είναι ότι του ταιριάζει. Δεν είναι Ελβετία, αλλά έχει αυτό το vibe. Καθαρό αέρα, βράχια, μονοπάτια, μικρά χωριά και μια αίσθηση ότι μπορείς να χαθείς λίγο στη φύση και να ηρεμήσεις. Οπότε, ναι, αυτή είναι η ιστορία πίσω από το όνομα. Η Φραγκονική Ελβετία έχει μια γεωλογική ιστορία που πάει πολύ πίσω. Πριν εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια, όλη αυτή η περιοχή ήταν καλυμμένη από μια ρηχή θάλασσα. Ο ασβεστόλιθος που βλέπουμε σήμερα στους βράχους σχηματίστηκε τότε στο βυθό. Μετά τις τεκτονικές κινήσεις, η περιοχή ανυψώθηκε και το τοπίο άρχισε να αλλάζει. Οι σπηλιές, τα παράγκια, οι απότομες πλαγιές είναι αποτέλεσμα χιλιάδων χρόνων διάβρωσης. Το νερό δουλεύει τον βράχο αργά, σταθερά και δημιουργεί τα χαρακτηριστικά που κάνουν τη Φραγκονική Ελβετία τόσο ξεχωριστή. Οπότε, όταν περπατάς εδώ, ουσιαστικά κινείσαι μέσα σε ένα τοπίο που έχει χτιστεί κομμάτι-κομμάτι για εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια. Αυτό που μου αρέσει εδώ είναι ότι δεν έχει φασαρία, δεν έχει τρέξιμο, δεν έχει ποίηση. Είναι σαν να πατάς πάουζι για λίγο. Περπατάς στα μονοπάτια, ακούς μόνο τα πουλιά και το νερό, βλέπεις κάστρα πάνω σε βράχους και λες: OK, εδώ θα μπορούσα να κάτσω όλη μέρα. Η περιοχή έχει ιστορία, έχει και δραστηριότητες. Έχει και ωραία χωριά για να σταματήσεις για καφέ ή μπύρα. Γενικά είναι από τα μέρη που δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι συγκεκριμένο. Απλά έρχεσαι, χαλαρώνεις και το ζεις. Παιδιά, έχει ιδανικό καιρό για σήμερα. Για βόλτα, ιδανικότατο. Φυσάει λίγο παραπάνω, αλλά είναι τόσο όσο. Εγώ και μάγειρες, ναι. Βάλε τόσο όσο. Βάλε στη μύτη αλάτι. Στη μύτη στο φαγητό θες. Δείτε εδώ ομορφιά. Όπως λένε οι Γερμανοί, das ist Wahnsinn. Εδώ είναι μια στιγμή παραφροσύνης. Ο πύργος είναι χτισμένος πάνω σε ένα κάθετο ασβεστοδικό σχηματισμό ακριβώς στο κέντρο του χωριού. Από ψηλά φαίνεται πως ο βράχος και το κάστρο γίνονται ένα. Μια φυσική και ανθρώπινη κατασκευή δεμένη μαζί για αιώνες. Είναι ένα μικρό αλλά εντυπωσιακό οχυρό που ξεχωρίζει αμέσως στο τοπίο της Φραγκονικής Ελβετίας. Μια σύντομη ματιά από πάνω αρκεί για να καταλάβεις γιατί αυτό το σημείο ήταν στρατηγικό για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα.
Πολύ ωραίο κομμάτι. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Στον δρόμο ανεβαίνει, η φραγκονική Ελβετία αρχίζει να αποκαλύπτεται. Ένα τοπίο που συνδυάζει βράχος, δάση, μικρά χωριά, όλα δεμένα σε μια εικόνα σχεδόν ανεπηρεάστη από το χρόνο. Από ψηλά βλέπεις ξεκάθαρα πως η περιοχή χτίστηκε μέσα σε εκατομμύρια χρόνια. Ασβεστολιθικοί σχηματισμοί, βαθιές κοιλάδες και ποτάμια χαράζουν τη διαδρομή τους μέσα στη φύση. Ένας τόπος ήρεμος, καθαρός, με μια ενέργεια που σε τραβάει, χωρίς να προσπαθεί. Αυτό είναι το πρώτο βλέμμα στη φραγκονική Ελβετία. Μια περιοχή που δείχνει απλή αλλά κρύβει ιστορία και γεωλογία που πάνε πολύ πιο βαθιά από όσο φαίνεται. Φεύγοντας από τη φραγκονική Ελβετία, αφήνει μια αίσθηση πληρότητας, σαν να πέρασε από έναν τόπο που δεν προσπαθεί να εντυπωσιάσει, αλλά το καταφέρνει αβίαστα. Είναι μια περιοχή όπου η φύση, η ιστορία και η καθημερινή ζωή των ανθρώπων μπλέκονται σε ένα τοπίο που μένει στο μυαλό για καιρό. Οι βράχοι, οι κοιλάδες και τα δάση δημιουργούν ένα σκηνικό που αλλάζει συνεχώς. Από ήρεμο και γαλήνιο μέχρι επιβλητικό και δραματικό. Τα χωριά, μικρά και αυθεντικά, δίνουν την αίσθηση ότι ο χρόνος κινείται πιο αργά εκεί. Με πύρες που φτιάχνονται όπως πριν 100 χρόνια και με ανθρώπους που ζουν σε αρμονία με το περιβάλλον τους. Οι διαδρομές, είτε πεζοπορικές είτε με μηχανή, προσφέρουν μια εμπειρία εξερεύνηση χωρίς πίεση. Κάθε στροφή αποκαλύπτει κάτι νέο. Ένα κάστρο πάνω σε ένα λόφο, μια σπηλιά κρυμμένη μέσα στο δάσος, ένα ποτάμι που κυλάει ήρεμα ανάμεσα σε πράσινες πλαγιές. Στο τέλος, αυτό που μένει είναι μια αίσθηση ισορροπίας. Η φραγκονική Ελβετία δεν είναι ένας προορισμός που σε χτυπάει με υπερβολές. Είναι ένας τόπος που σε κερδίζει με την αυθεντικότητά του, την ηρεμία του και την απλότητα της ομορφιάς του. Ένας τόπος που σε κάνει να θες να επιστρέψεις, όχι για να βρεις κάτι συγκεκριμένο, αλλά για να ξαναζήσεις το συναίσθημα.